Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σκορδαλιά. Θα κάνω σκορδαλιά με ψωμάκι. Εννοείται ότι γίνεται με πατάτα, γίνεται με καρύδι, υπάρχουν πολλές εκδοχές. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Είμαστε μια μεγάλη παρέα και πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. 150 γραμμάρια ελαιόλαδο, 40 γραμμάρια ξύδι, λίγο αλάτι, σήμερα λοιπόν εγώ έχω επιλέξει να βάλω 4 σκελίδες σκόρδο. Έτσι, το σκόρδο είναι κανονικό για αυτή την σκορδαλιά, δηλαδή δεν θα καίει. Αυτό βέβαια είναι ανάλογα τα γούστα σας, το πόσο καυτόρο θέλετε να κάνετε, ανάλογα προσθέτετε και σκόρδο, έτσι. Λοιπόν, θα βγάλω τη φύτρα, γιατί αυτή είναι που μας βαραίνει πολύ στο στομάχι και αυτή είναι που δημιουργεί και τη μυρωδιά την έντονη. Έτσι, όχι ότι δεν θα μυρίζετε, θα μυρίζει, αλλά δεν θα είναι τόσο έντονο. Βγάζουμε τις φύτρες λοιπόν. Ωραία. Θα τα βάλουμε στο μιξεράκι μας. Θα χτυπήσουμε να πολτοποιηθεί το σκόρδο. Εδώ έχω 350 γραμμάρια ψωμί, το οποίο είναι, το έχω μουλιάσει και το έχω στραγγίξει. Έτσι είναι βρεγμένο, στραγγιγμένο, 350 γραμμάρια. Κανονικά, σκορδαλιά, ταραμοσαλάτα και αυτά γίνονται σε μιλαράκι, έτσι. Κανονικά δεν γίνεται σε μίξερα, απλά τώρα για την ευκολία μας. Θα ρίξουμε και το υπόλοιπο. Έτσι, 350 γραμμάρια είναι το σύνολο του ψωμιού μας. Ωραία. Λοιπόν, για να είμαστε σίγουροι ότι είμαστε σωστοί, παίρνουμε λίγη, δοκιμάζουμε. Είναι μία χαρά. Και η σκορδαλιά μας είναι έτοιμη. Τόσο γρήγορα, τόσο απλά και τόσο εύκολα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα σας την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!